Κύριε Αθανασιάδη, καλημέρα. Λεωνίδας Αθανασιάδης και το πρόσωπο των ημερών, θα τα πούμε αυτά, αλλά καταρχήν είστε ένας άνθρωπος ο οποίος 3,5 χρόνια τώρα στη διοίκηση Σγουρού, είσαστε σε κομβικό σημείο. Διαχειριστήκατε ως υπεύθυνος αντιπεριφερειάρχης στο ΕΣΠΑ, τα ευρωπαϊκά προγράμματα, ως εντεταλμένος και τα έργα. Γιατί ξανά υποψήφιος, γιατί να σας ξαναψηφίσει κάποιος? Κοιτάξτε να δείτε, πραγματικά τώρα η λέξη υποψήφιος είναι κάτι διαφορετικό. Δηλαδή όλοι σήμερα λέμε, γιατί συναντώ πολλούς ανθρώπους, έβαλα για να βάλω, λένε ορισμένοι υποψήφοι. Εγώ είμαι υποψήφιος με τον Γιάννη τον Σγουρό, γιατί πιστεύω στο πρόσωπο του Γιάννη του Σγουρού, πιστεύω στην ηθική του, στην ακεραιότητά του, στην αποτελεσματικότητά του. Πιστεύω κυρίως στο έργο το οποίο έχουμε επιτελέσει τα τελευταία 3,5 χρόνια από μια πορεία που είχαμε από κοινού. Έργο που αφορά όχι μόνο βέβαια την περιφέρεια Αττικής στο σύνολό της και κυρίως προς τις περιοχές της Περιφερειακής Ενότητας Πειραιά. Το πρόσωπο του Γιάννη του Σγουρού είναι αυτό που μας εμπνέει και μας οδηγεί όλους, με όλη την πραγματικότητα της λέξεως, και επειδή πρέπει να υπάρχει και μία συνέπεια και μία συνέχεια λόγων και πράξεων, η απόφασή μου ήταν να συνεχίσουμε όλοι μαζί κοντά με τον Γιάννη τον Σγουρό και επικεφαλή τον Γιάννη στην μάχη των περιφερειακών εκλογών. Είπαμε στην αρχή, κύριε Αθανασιάδη, ότι ήσασταν υπεύθυνος σε μια σειρά από κομβικά σημεία. Είχατε υπεύθυνο ρόλο για πολύ σημαντικά θέματα. Υπάρχει μια κριτική την οποία ακούω για τη διοίκηση της Σγουρού, ότι εντάξει, ήταν μια νοικοκυρεμένη, χρηστή διοίκηση, με αντίληψη για τα θέματα, τα μεγάλα θέματα, αλλά τελικά αυτό που άφησε ήταν αυτό που έμεινε, ήταν να αφήσει κάποια αρκετά εκατομμύρια ευρώ στα ταμεία. Μάλιστα κάποια τα είχε βρει ήδη από τις προηγούμενες νομαρχιακές διοικήσεις και τα αυγάτεψε. Πλην όμως δεν είναι ανώνυμη εταιρεία η περιφέρεια. Πρέπει να σπρώχνονται αυτά τα χρήματα στην αγορά ή με δημόσιες δαπάνες, έργα κτλ. Και αυτή είναι μια αρνητική κριτική που την ακούω. Την άκουσα και εγώ την αρνητική κριτική και την άκουσα από μια συγκεκριμένη κατεύθυνση και μάλιστα ειλικρινά ζητάμε και συγγνώμη αν σε αυτές τις δύσκολες εποχές που πέρασε η χώρα ελαίων μνημονίου κατάφερε η Περιφέρεια Αττικής ως νεοσύστατος φορέας τοπικής αυτοδιοίκησης όχι μόνο να σταθεί στα πόδια, αλλά παράλληλα και να έχει και ένα αποθεματικό. Διότι η μείωση του μνημονίου δεν ήταν μόνο στις τσέπες των εργαζομένων, ήταν και στους φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης. Το μνημόνιο μας έφερε και εμάς, 60% κάτω από τους ΚΑΠ. Τι κάναμε όμως? Κάναμε μερικές απλές κινήσεις. Μας δόθηκε το ΕΣΠΑ το 2011 τον Ιούλιο. Ό,τι έργο κι αν ήταν, μα ό,τι έργο εκτός των αθλητικών, επιλέξιμο έργο, της Περιφέρειας Αττικής, τα μεταφέραμε όλα στο ΕΣΠΑ. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο και την διαδικασία καταφέραμε και να αυξήσουμε την απορροφητικότητα, αλλά παράλληλα και από τα έσοδα που έχουμε να υπάρχουν αποθεματικά στα ταμεία. Αυτή την τακτική την εφαρμόσαμε και μας βγήκε, θα έλεγα, σε καλό, όχι μόνο, επαναλαμβάνω, σε επίπεδο έργων, γιατί ειλικρινά πιστέψτε με, προκάλεσε και τώρα προκαλώ όλους τους δήμους της περιοχής, ότι αν υπάρχει έστω και ένα αίτημα στην Περιφερειακή Ενότητα Πειραιά, μιας και τυχάνει και υποψήφιος στην Περιφερειακή Ενότητα Πειραιά, αίτημα Δήμου που δεν έχει υλοποιηθεί ή εν πάση περιπτώσει δεν έχει δρομολογηθεί προς υλοποίηση, εγώ δεν θα είμαι υποψήφιος. Σας πληροφορώ, ούτε μία πρόταση δεν έχει υπάρξει από τους Δήμους που να μην έχει υλοποιηθεί. Δηλαδή, σε αυτό το δύσκολο καιρό εκμεταλλευθήκαμε τα ευρωπαϊκά προγράμματα στο έπακρο, παραλάβαμε το ΕΣΠΑ με 18,75, ενώ στην αρχή του 11 ήταν 14, αλλά εμείς το παραλάβαμε με 18,75 και σήμερα το φτάσαμε στο 70% περίπου και έχουμε το υπόλοιπο του 14 και του 15. Ήταν απλά τα πράγματα. Αναφερθήκατε και καλά κάνετε, θα το έλεγα στο τέλος, στο γεγονός ότι είστε υποψήφιος ξανά στην Περιφερειακή Ενότητα Πειραιά. Πείτε μου, ποιοι είναι οι δήμοι πρωταθλητές στην απορρόφηση κονδυλίων και ποιοι είναι οι δήμοι ουραγοί? Κοιτάξτε να δείτε, καταρχήν πρέπει να βλέπουμε συνολικά το πρόβλημα της περιοχής, γιατί η περιοχή του Πειραιά έχει μεγάλα σοβαρά προβλήματα που αφορούν κυρίως στο ζήτημα της ανεργίας, αλλά αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι, στο οποίο θα σας εξηγήσω και την άποψή μου. Δήμοι οι οποίοι είχαν μία συνέπεια και μία συνέχεια διοικήσεως
Δηλαδή δεν είχαν μείνει πίσω σε επίπεδο μελετών, όριμων μελετών, όσο ορίζουν οι ευρωπαϊκοί κανόνες και οι ευρωπαϊκές οδηγίες, κάνανε ένα κλικ παραπάνω. Σίγουρα στην περιοχή μας υπήρξαν 2 πρωταθλητές που κινήθηκαν με ταχύτατες διαδικασίες και δεν έχω κανένα θέμα και καμία πρόβλημα να πω και τα ονόματα. Ήταν ο Σταύρος ο Κασιμάτης στον Κορυδαλό και ο Γιώργος ο Ιακημίδης στην Νίκαια. Και θα έλεγα και περισσότερο με την Νίκαια, διότι επειδή μιας και τυχάνει είμαι και κάτοικος Νικαίας και δημότης της Νίκαιας, ακόμη περισσότερο του Γιώργου του Ιακημίδη, διότι βρήκε ένα χάος. Μάλιστα. Από την περίοδο του Μπενετάτου. Από εκεί και πέρα υπήρξαν δήμοι που πήγανε με πολύ μικρότερα βήματα, αργά βήματα, αργά θα έλεγα για τον όγκο τον οποίο έχουν πάρει άλλοι δήμοι τα χρήματα, και εκεί υπήρξαν παρεμβάσεις δικές μας προκειμένου να βοηθήσουμε τα βήματα να γίνουν ακόμη πιο γρήγορα. Φιλοδοξείτε ότι η επόμενη περίοδος, ανεξάρτητα αν είστε εσείς στη διοίκηση, δηλαδή ψηφοδέλτιο, συνδυασμός Σγουρού ή όχι, αυτή η δουλειά που έχει γίνει, όπως την περιγράφετε, θα αποδώσει, θα φανεί και στις πόλεις, στους δημότες, στις τοπικές κοινωνίες κάτω-κάτω τελικά. Ήδη άρχισε και φαίνεται, διότι για να γίνει ένα έργο χρειάζονται και διαδικασίες, έτσι, μην κρυβόμαστε. Ήδη άρχισε και φαίνεται, ήδη άρχισαν και αποδίδουν τα έργα τα οποία είχαμε δρομολογήσει τότε το 11, το 12, αλλά πρέπει να περάσει και ένα χρονικό διάστημα προκειμένου να ξεκινήσουν. Θεωρώ και πιστεύω ότι τα χρήματα τα οποία έχουν πέσει στην Περιφερειακή Ενότητα Πειραιά, τα οποία είναι κοντά στα 140 εκατομμύρια περίπου χοντρικά, και λέω στο περίπου διότι υπάρχει και μια συνεργασία και με την πολιτιστική ακτή του Πειραιά, του ΟΛΠ, συγγνώμη για το λιμάνι, στο οποίο βέβαια ξεφεύγουμε σε προϋπολογισμούς. Αν βάλουμε και τα 120 εκατομμύρια που είναι για την επέκταση του προβλήτου του Πειραιά, καταλαβαίνετε ότι τα ύψη είναι δυσθεώρητα. Πιστεύω όμως ότι πρέπει να υπάρχει ένας συγκερασμός, θα έλεγα, 2 καταστάσεων. Το πρώτο είναι με τα ενταγμένα να τα προχωρήσουν και να τα τρέξουν, και το δεύτερο και το πιο σημαντικό, ότι θα πρέπει να προετοιμάσουμε το νέο ΣΕΣ, το Σύμφωνο Ευρωπαϊκής Σταθερότητας 14-20. Σε όποιο επίπεδο όμως και αν μείνουμε πίσω, θα χάσουμε μεγάλες ευκαιρίες. Και πρέπει οι δήμοι να κινητοποιηθούν, οι νέοι δήμαρχοι οι οποίοι θα εκλεγούν, εν ώψη του 14-20, για να σταματήσει αυτό το κακό προηγούμενο που υπήρξε με το ΕΣΠΑ του 2007-14. Να έχουμε φτάσει δηλαδή το 2011 και να μην υπάρχουν μελέτες. Μάλιστα. Γιατί να μην ψηφίσει κανείς την κυρία Δούρου? Η κυρία οποία εμφανίζεται έτσι δημοσκοπικά τουλάχιστον ως η βασική αντίπαλος του συνδυασμού σας. Η κυρία Δούρου, να σας πω τώρα, γιατί να μην ψηφίσει την κυρία Δούρου. Η κυρία Δούρου έχει μια δικιά της λογική και μια δικιά της άποψη, φτάνοντας δηλαδή και ξεκινώντας, να σου πω ένα πρώτο παράδειγμα, ξεχωρίζει και τα σκουπίδια σε μνημονιακά και αντιμνημονιακά, δηλαδή τα ακούσαμε και αυτό στη χώρα μας. Θεωρώ όμως ότι... έδωσε μια εξήγηση, συμβολικά το είπε. Συμβολικά το είπε, και από εκεί πέρα υπήρξαν και πολλά φάουλα από τη μεριά της σε όλη αυτή την προεκλογική εκστρατεία. Η κυρία Δούρου έχει τη δικιά της λογική και τη δικιά της άποψη ότι μπορούμε όλα να τα κάνουμε, μπορούμε όλα να τα δημιουργήσουμε. Έχει μια πολιτική άποψη, αλλά πολλές φορές άλλα λέει και άλλα πράττει. Άλλα λέει δηλαδή στις 8 η ώρα το βράδυ και άλλα πράττει. Τώρα με προκαλείτε να το είπε και να σας προκαλέσω. Και να σας πω και κάτι, γιατί δεν έχει υποθεί. Στις προηγούμενες εκλογές του 2010, ο συνδυασμός που υποστήριζε τότε και η κυρία Δούρου, με επικεφαλή τότε τον κύριο Αλέξη Μητρόπουλο, δεν άντεξε ο κύριος Μητρόπουλος και κάτσε ένα μήνα μετά τις εκλογές και παραιτήθηκε και έφυγε. Δηλαδή, εμείς είπαμε ότι θα είμαστε εδώ δυνατοί, είτε διοίκηση είτε αντιπολίτευση, όπου κρίνει ο λαός της Αττικής, αλλά θα είμαστε διοίκηση και το 2014 και θα συνεχίσουμε. Πολλά καρπούζια στην ίδια μασκάλη δεν χωράνε. Βουλευτές και ταυτόχρονα υποψήφοι περιφερειάρχες ή ευρωβουλευτές και παράλληλα ταυτόχρονα και περιφερειάρχες. Μάλιστα. Είχαμε πει θα κάνουμε μια πολιτική συνέντευξη, το είχαμε οργανώσει. Υπάρχει και το παραπολιτικό της ιστορίας. Είσαστε το πρόσωπο των ημερών. Δηλαδή, πόσα χρόνια τρώτε στο Γιάννη? Συνέπεσε να τρώτε στο Γιάννη μαζί με κάποιους φίλους σας όταν έγινε αυτό το περίφημο της προηγούμενης Παρασκευής δείπνο, μυστικό δείπνο, όπως θέλετε πείτε το, της κυρίας Δούρου με τον κύριο Μαρινάκη. Πείτε μας δύο λόγια, γιατί εσείς είστε ο βασικός αυτό της πάρτης. Δεν φαντάζομαι ότι είχατε και το βίντεο που το στράβηξε, αλλά... Όχι. Εσείς ένας δημοσιογράφος που πέρασε από εκεί, που μένει κοντά και κάνει τη βόλτα του,
Πράγματι. Τα γκαρσόνια, δεν είχε άλλους όμως η ταβέρνα, ξεκινήσαμε από εκεί. Είχε 2-3 παρέες έξω στο πεζοδρόμιο. Όχι 40-60 άτομα. Όχι. Είναι... Μέσα μόνο η κυρία Δούρου και ο κ. Μαρινάκης. Εγώ παρευρέθηκα με τον φίλο και τον συνάδελφο, τον συνυποψήφιο, τον Γιώργο τον Σοπηλιάδη, μετά από μια κοπιαστική μέρα και νύχτα κάτι να τσιμπήσουμε. Εκεί ξαφνικά. Και μια κυρία νομίζω ήταν. Ναι, ήταν και μια κυρία υποψήφια στο Δημοτικό Σύμβουλο στο Πέραμα. Πράγματι διαπίστωσα ότι ήταν και η κυρία Δούρου. Δεν ήταν βέβαια με την παρέες που ήμασταν εμείς έξω, ήταν σε ένα άλλο δωμάτιο και τρώγανε με την παρέα τους. Φυσιολογικό μπορώ να πω, μετά τις συγκεντρώσεις μπορεί να έρθει και στον Πειραιά για να γνωρίσει και τον Πειραιά, για να δει και όπως είναι και ο Πειραιάς. Και μετά από 1/4, 20 λεπτά περίπου, την ώρα που είχαμε λίγο χαλαρώσει και ηρεμήσει, εμφανίστηκε και ο πρόεδρος του Ολυμπιακού και υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με το συνδυασμό του κ. Μόραλη, ο κ. Μαρινάκης. Αυτό είχε δύο ενδιαφέροντα. Το ένα το ενδιαφέρον το δημοσιογραφικό βέβαια και υπήρχε και το πολιτικό ενδιαφέρον. Το πολιτικό ο καθένας σας βγάλει τα συμπεράσματά του. Το είπα και το ανέφερα προηγουμένως. Θεωρώ όμως ότι πολλές φορές θα πρέπει να αντιμετωπίζουμε και να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Δεν μπορεί στις 8 η ώρα στην πλατεία Κοραή να λέει άλλα κυρία Δούρου και μετά από μία ώρα ξέρω εγώ να πράττει άλλα. Μάλιστα. Δεν σας πείθει δηλαδή το γεγονός ότι συνέπεσαν συμπτωματικά και είπαν δύο κουβέντες στα αδερφία? Τώρα συνέπεσαν ξαφνικά και είπαν, καταρχήν δεν ήταν δύο κουβέντες. Εμείς αποχωρήσαμε μετά από μία μισή ώρα περίπου, κοπιασμένοι κιόλας από την ημέρα και ήταν εκεί πέρα. Δεν ήταν κάτι δηλαδή. Ήταν εκεί η παρέα και τρώγανε. Δύο παρέες ή μία παρέα μαζί στο ίδιο τραπέζι? Ήταν και οι δύο παρέες θα έλεγα, μάλιστα ο κ. Μαρινάκης ήταν μόνος του και τρώγανε στο ίδιο τραπέζι. Μάλιστα. Φυσιολογικό, πιθανολογώ ότι μετά από κοπιαστικές μέρες που θα είχαν βρήκαν και μια ευκαιρία να τσιμπήσουν, να πιούν και ένα ποτήρι κρασί. Μάλιστα, κρατάμε ότι μπορείς να λες αλλά στις 8 και να κάνεις στις 10. Καλή επιτυχία κύριε Αθανασιάδη. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και θέλω να πιστεύω ότι ειλικρινά και να κλείσω με αυτό, ότι η Περιφερειακή Ενότητα Πειραιά, οι Δήμοι έχουν μπροστά τους μεγάλες ευκαιρίες και θα έχουν και καλύτερες μέρες. Και στο επίπεδο, επαναλαμβάνω το προηγούμενο, που πρέπει να τρέξουν στα έργα, αλλά πρέπει ο νέος Δήμαρχος, το νέο Δημοτικό Συμβούλιο που θα εκλεγεί, να δούνε το γεγονός το 2014-20. Εάν μείνει έστω και μία ακόμη ευκαιρία χαμένη, θα χάσουν πρώτα οι Δήμοι και οι πολίτες και μετά η Περιφέρεια Αττικής. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.